τα όπλα τα ιερά, ου κατεσκητώ τα όπλα τα ιερά, ουδε καταλήψω τον παραστάτην, ου δεν καταλήψω το παραστάτη, ότο αν στοιχήσω. ότο αν στοιχήσω. Αμυνώ υπέρ ιερών και υπέρ οσίων, Αμυνώ υπέρ ιερών και υπέρ οσίων, ότο αν στοιχήσω, ότο αν στοιχήσω, και μόνος και μετα πολλών. και μόνος και μετα πολλών. Την πατρίδα ουκ ελάσω παραδώσω, Την πατρίδα ουκ ελάσω παραδώσω. λίο δε και αρίο όσην παραδέξομαι, Λίο δε και αρίο όσοι παραδέξομαι. και ευικοήσω τον αικρινόντων εφρόνος Και επικοήσω τον αικρινόντων εφρόνος και της θεσμής της ιδρυμένης πίσω με, και της θεσμής της ιδρυμένης πίσω με. και ους τεινάς το πλήθος ιδρύσιτε ομοφόνος, Και ους τεινάς το πλήθος ιδρύσιτε ομοφόνος, και αν τις αναιρεί τους θεσμούς, και αν τις αναιρεί τους θεσμούς, η μη πείθεται, η μη πείθεται, ουκ επιτρέψω. ουκ επιτρέψω. Αμυνώ και μόνος και μετα πάντων, Αμυνώ και μόνος και μετα πάντων, και ιερά και πάτρια τιμήσω. και ιερά και πάτρια τιμήσω.